Καλησπέρα συντρόφισσες και σύντροφοι. Το ευχάριστο είναι η νεολαία. Σήμερα βρίσκεται εδώ πέρα και είναι πλειοψηφία. Αυτό είναι ευχάριστο και θα σας το πω έτσι ξεκάθαρα. Είσαστε η εφηδρεία στον Παλαιστινιακό λαό. Είσαστε η εφηδρεία να μπορέσει ο Παλαιστινιακός λαός να αποκτήσει τα εθνικά του δικαιώματα. Σαν όλους τους λαούς, το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης και να ζήσει ειρηνικά σε ένα δικό του χώρο, στην πατρίδα του. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το Παλαιστινιακό δεν ξεκίνησε 7 το Οκτώβριο. Το Παλαιστινιακό ξεκίνησε και εδώ και έναν αιώνα. Όταν αποφασίστηκε το 1897 από το σιωνιστικό κίνημα να ιδρυθεί ένα κράτος για έναν έθνος που εκφράζει τους Εβραίους. Ήταν μια εφήβριση αυτό του κινήματος που εκφράζει τα συμφέροντα της μεσαίας τάξης των Εβραίων και το χρηματιστικό κεφάλαιο των Εβραίων και να μην ενταχθούν και να εξαφανιστούν στις αναδυόμενες εθνικές κοινωνίες της Ευρώπης, έπρεπε να δημιουργήσουν δικό τους κράτος για να προστατεύουν τα συμφέροντά τους. Και αυτό ας πούμε εξηγεί την ιστορία των Εβραίων στην Ευρώπη. Η διαλογή της Παλαιστίνης για να είναι πατρίδα, γιατί ήθελαν να βρουν γι' αυτό το παραμύθι μετατροπής το μύθος σε ιστορία, κάποια ιστορικά δικαιολογίες. Αρχίζουν να αποκαλούνται. Πριν χιλιάδες χρόνια υπήρχε κράτος των Εβραίων στην Παλαιστίνη. Ψάχνουν μέχρι σήμερα. Όλα τα αρχαιολογικά δεν βρήκαν τίποτα. Άρα αυτό που έλεγε ο Μάρξ, αυτοί θέλουν να μετατρέψουν το μύθος σε ιστορία. Και την ιστορία θέλουν να τη μετατρέψουν σε μύθο. Δηλαδή, να δημιουργήσουν για τον εαυτό τους κράτος και να εξαφανίζουν άλλο λαό που λέγεται Παλαιστίνη από το χώρο του για να το αντικαταστήσουν. Από εκεί είναι η ρίζα. Η ρίζα που ξεκίνησε από το 1927 με τους πρώτους υπήκους που ήρθαν στην Παλαιστίνη και συνεχίστηκε εν συνέχεια υπό την αιγίδα του Άγγλο κατακτητή. Γιατί η Παλαιστίνη ποτέ δεν έχει αποκτήσει ανεξαρτησία μετά από την τουρκική κατοχή. Όλοι οι λαοί της περιοχής αποκτήσανε ανεξαρτησία, εκτός από την Παλαιστίνη που ήταν υπό την κυριαρχία των Άγγλων. Και αυτή η ιστορία με επαναστάσεις, με τις απεργίες, με όλους τους αγώνες που μπορούσε να κάνει ο Παλαιστινιακός λαός για να αποκτήσει τη δικιά του ελευθερία και τη δικιά του εθνική υπόσταση, βρέθηκε να πολεμάει τους Άγγλους. Συμπίπταν τα σχέδια των σιωνιστών με τα σχέδια αυτών των αποικιοκρατών, οι Άγγλοι. Και όταν φύγανε το 1948, δώσαν όλο το οπλισμό. Έχουν δημιουργήσει συμμορίες των σιωνιστών στην Παλαιστίνη, που πολεμούσαν με όπλα. Όχι μόνο εναντίον των Παλαιστινίων, αλλά εναντίον των Άγγλων. Αλλά τους δώσαν όλο το οπλισμό και καταφέραν με αυτό το οπλισμό να κάνουν τον πόλεμο του 1948. Το πόλεμο του 1948 είχε σαν αποτέλεσμα να εκτοπιστούν πάνω από 800.000 Παλαιστίνοι εκτός πατρίδας, που λέγονται σήμερα
πρόσφυγες που έχουν γίνει 8 εκατομμύρια εκτός πατρίδας από το 48 μέχρι σήμερα. Δεν τους έφτανε αυτό, έκαναν τόσους πολέμους, τόσα σφαγεία, Ντέρ Ιασίν, Ταντούρα, δεν ξέρω τι. Πρέπει να κοιτάξει κανείς την ιστορία, τι μάχες έχουν γίνει, τι σφαγεία έχουν γίνει στην Παλαιστίνα, με στόχο να καθαρίσουν αυτό το χώρο για να εγκατασταθούν και να το έχουν δικό τους χώρο και δικιά τους πατρίδα. Όλη η ιστορία πέρασε σαν ιστορία, αντιγραφή της ιστορίας, πώς επικρίσαν οι Ευρωπαίοι την Αμερική. Πώς ξεκαθαρίσανε την κατάσταση με τους ντόπιους. Σαν αποτέλεσμα πόσα εκατομμύρια σκοτωθήκαν εκεί πέρα. Η ίδια μαγική συνταγή εφαρμόζει το Ισραήλ. Η ίδια συνταγή χαίρε τη στήριξη των Αμερικάνων. Αφού το κάναμε στην Αμερική, μπορούμε να το κάνουμε στην Παλαιστίνη. Και αυτό κάνουν από το 48 μέχρι σήμερα. Εθνοκάθαρση μέσω γενοκτονίας. Πόσες μάχες έχουν γίνει, πόσους πολέμους έχουν γίνει στην περιοχή. Με αυτό το στόχο να έχουν μια πατρίδα, αντί να την έχουν οι Παλαιστίνοι, να την έχουν οι Ισραηλοί. Για να διαφυλάει τα δικά τους συμφέροντα και εν συνέχεια τα συμφέροντα των Αμερικάνων και Ευρωπαίων κατακτητών. Αυτά συνοπτικά, συντρόφισσες και σύντροφοι, για να μπω στο τέλος, αυτό το σφαγείο που βλέπετε σήμερα είναι η συνέχεια το σφαγείο και η γενοκτονία που έχει γίνει το 48, που συνεχίζεται με Σαμπρά και Σατίλα, συνεχίζεται με τον πόλεμο του 82, με τον πόλεμο του 14, του 21, δεν είναι η τελευταία μάχη. Όπως καταλαβαίνετε, ο Παλαιστινιακός λαός σε όλη αυτή την πορεία αντιστάθηκε με όσα έχει για να μπορέσει να μείνει στην πατρίδα του. Προσπαθήσανε να το ξεγελάσουν με συμφωνίες τύπου Όσλο, πώς μπορούν να ζήσουν, να ανταλλάξουν την κατοχή, να την ανταλλάξουν με τη διουλία. Αυτή είναι το Όσλο που λέγανε πως τέρμα ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή και εκεί πέρα προχωράμε για ειρήνη με το Ισραήλ. Εμείς σήμερα πληρώνουμε το τίμημα αυτό που συνέβαινε το 1993. Ήταν η μεγάλη καταστροφή, γιατί σκοτώθηκε η πρώτη Ιντιφάδα το 1987. Γιατί μπορούσε από τότε να φτάσει ο Παλαιστινιακός λαός να αποκτήσει μια πατρίδα. Υπήρχε μια παγκόσμια πίεση τότε για να δοθεί τέλος σε αυτή τη διαμάχη. Αντί αυτού πιστέψανε μερικοί της αστικής τάξης, τη δικιά μας, πως οι Αμερικάνοι θα δώσουν λύση και θα αποκτήσουμε πατρίδα. Δώσανε 5 χρόνια διορία, αλλά σε αυτά τα 5 χρόνια δεν μας είπανε πως βάλανε τη δικιά μας πατρίδα υπό αμφισβήτηση. Κάνανε τη Δυτική Όχθη και την Γάζα κομματάκια, το ένα μακριά από το άλλο. Χωρίσανε την πατρίδα μας στις ζώνες Α και Β και Γ. Α που είναι λιγότερα από 50% της έκτασης της Δυτικής Όχθης, να είναι μόνο υποκυριαρχία της Παλαιστινιακής Αρχής. Τα υπόλοιπα είναι υποκυριαρχία των Ισραηλινών. Αλλά και αυτή την περιοχή που είναι η Α ήταν υπό αμφισβήτηση, γιατί κρατούσαν το δικαίωμα της φερμής καταδίωξης να μπαίνουν όποτε θέλουν και να κυνηγήσουν τους αντιστασιακούς. Το πρόβλημά μας, συντρόφισσες και σύντροφοι, πώς μπορούσαμε να αντιμετωπίζουμε όλη αυτή τη κατάσταση.
δηλαδή της γενοκτονίας και εν συνέχεια της εθνοκάθαρσης. Δεν είχαμε άλλη επιλογή παρά να αντισταθούμε με όλα τα μέσα, συμπεριλαμβάνοντας το ένοπλο αγώνα. Γι' αυτό είπα, 7 το Οκτώβρη δεν ήταν η αρχή. Απλώς είναι ένα σταθμό στον αγώνα εναντίον του κατακτητή. Η ουσία του Παλαιστινιακού είναι υπάρχει κατοχή και πρέπει να τερματιστεί αυτή η κατοχή και να δοθεί η ευκαιρία στον Παλαιστινιακό λαό να ασκήσει τα εθνικά του δικαιώματα και να έχει τη δικιά του πατρίδα και να έχει κυριαρχία και να ζήσει ειρηνικά σαν όλους τους λαούς. Φυσικά οι εμπειριαλιστές, οι Αμερικάνοι, οι Ισραηλοί και η Ευρώπη, η Δυτική Ευρώπη αρνούνται στον Παλαιστινιακό λαό αυτό το δικαίωμα. Βλέπουν στη τηλεόραση το σφαγείο που γίνεται σήμερα στην Γάζα, που γίνεται σε Ράφα και στηρίζουν το Ισραήλ. Μιλάνε για αυτοάμυνα του Ισραήλ. Δηλαδή ο κατακτητής έχει το δικαίωμα να αμυνθεί, αλλά αυτός που είναι υποκατοχή δεν το δικαιούται. Είναι παράλογο. Αυτό το παράλογο το βλέπουμε στη τηλεόραση κάθε μέρα, με εκατοντάδες μικρά παιδιά να σκοτώνονται κάθε μέρα. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν ξέρουμε τι έχουν βομβαρδίζει και πόσοι έχουν σκοτωθεί. Από παιδιά, γυναίκες, άντρες, γέροι, δεν ξέρουμε. Αυτό το σφαγείο συνεχίζεται. Έρχεται αμερικάνικο σχέδιο για κατάπαυση του πυρός, χωρίς να καθορίζει ακριβώς τι εννοεί με κατάπαυση του πυρός. Εννοεί να δώσει την ευκαιρία στους Ισραηλινούς να πάρουν τους ομήρους και μετά να συνεχίζει το Ισραήλ τη μάχη να ξεκαθαρίζει με την Παλαιστινιακή αντίσταση, να την αποτελειώσει. Αυτό είναι το σχέδιο των Αμερικανών. Αυτό που δεν καταφέρανε σε 8 μήνες μάχες θέλουν να το καταφέρουν με διαπραγματεύσεις. Αυτή είναι η ουσία. Πάντως, συντρόφες και σύντροφοι, η αντίσταση στέκεται, κρατάει, συνεχίζουμε τη μάχη από το βόρεια της Γάζας μέχρι τα νότια. Δεν το περιμένουν οι Ισραηλοί, δεν το περιμένουν οι Αμερικάνοι, ούτε οι Ευρωπαίοι. Ένας λαός με τόσο στοιχειώδη μικρό οπλισμό να αντιστέκεται 8 μήνες και ακόμη η μάχη συνεχίζεται. Και θέλω να σας πω πως μπορούμε να κρατήσουμε ακόμη πιο πολύ. Και αυτό έχουμε αποφασίσει σαν λαός να λέμε ελευθερία ή θάνατος. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Είναι η τελευταία μάχη. Ή θα αποκτήσουμε εθνική οντότητα ή όχι. Και εδώ πρέπει να σας βρούμε στο πλευρό μας. Γι' αυτό είπα η νεολαία είναι η εφηδρεία. Είσαστε η δικιά μας εφηδρεία να στηρίξει το λαό μας σε αυτό το δίκαιο αγώνα για να αποκτήσει δικιά του οντότητα, δικιά του υπόσταση. Και αυτά που είπαν οι σύντροφοι, ο Γιάννης και ο Γιάννης, δεν είναι λίγα. Δεν είναι μόνο οι Αμερικάνοι και οι Ισραηλοί δυνατοί. Αυτοί είναι δυνατοί με όπλα. Εμείς οι λαοί είμαστε πιο δυνατοί και μπορούμε να τους νικήσουμε. Αυτή η μάχη των 8 μηνών έδειξε πολύ καθαρά πως ένας λαός, όσο μικρός να είναι, όταν έχει αποφασίσει να αντιστέκεται, μπορεί να νικήσει. Είμαστε σίγουροι πως θα νικήσουμε το Ισραήλ και τους συμμάχους τους. Φυσικά με τη δικιά σας βοήθεια, με βοήθεια των λαών που ξεκίνησε από την Αμερική μέχρι τη Ιαπωνία. Ήθελαν να σβήσουν την Παλαιστίνη από το χάρτη με γενοκτονία και εθνοκάθαρση. Όλη η γη έγινε Παλαιστίνη. Σήμερα η Παλαιστινιακή σημαία δεν είναι δική μας σημαία.
Είναι σημαία όλων των λαών που αγωνίζονται για εθνικά δικαιώματα, που αγωνίζονται για δικαιώματα, ας πούμε, στη ζωή. Και εμείς πιστεύουμε πως με τη δικιά σας βοήθεια, με τη βοήθεια όλων των λαών, θα καταφέρουμε αυτό που έχουμε βάλει στόχο. Αυτό το στόχο που λέει να ιδρύσουμε το δικό μας κράτος, να μαζέψουμε τα κομματιά μας, επαναπατρισμό των προσφύγων στην πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας και ελπίζω, ας πούμε, να σας βλέπουμε στις διαδηλώσεις δυναμικές υπέρ του Παλαιστινιακού λαού. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τους συντρόφους για τις ομιλίες τους. Τώρα θα έχουμε λίγο χρόνο